Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Ποιοι ήταν οι σύμμαχοι των Γερμανών στην κατοχή? Όταν μιλάμε για την περίοδο της κατοχής στην Ελλάδα, συνήθως φέρνουμε στο μυαλό μας τους Γερμανούς και τα όσα διέπραξαν αυτοί στην χώρα κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Φυσικά αυτό είναι λογικό, διότι όταν τον Οκτώβριο του 1944 ήρθε η απελευθέρωση της Ελλάδος, οι Γερμανοί ήταν αυτοί που αποχωρούσαν κυρίως από την χώρα ως στρατός κατοχής και οι Γερμανοί ήταν αυτοί που φεύγοντας κατέστρεψαν και έκαψαν υποδομές και χωριά ως αντίπεινα εναντίον των ανταρτών. Το θέμα είναι φυσικά πως σε όσα έπραξαν δεν ήταν μόνοι και επειδή την ιστορία δεν είναι θεμιτό να την εκλαμβάνουμε ως στιγμιότυπα, αλλά καλύτερα ως μια συνεχή ροή γεγονότων, προφανώς και πρέπει να λάβουμε τα πράγματα από την αρχή και να εξετάσουμε τους ξεχασμένους συνεργάτες των Γερμανών κατά την κατοχή στην Ελλάδα. Ας ξεκινήσουμε! Τον Απρίλιο του 1941 οι Γερμανοί δεν μπήκαν μόνοι στην Αθήνα. Σύντομα ακολούθησαν από πίσω τους τελευταίοι και καταϊδρωμένοι και οι σύμμαχοί τους Ιταλοί, που εδώ και 6 μήνες περίπου είχαν κολλήσει στην Πίνδο κάνοντας τακτική υποχώρηση προς την θάλασσα. Στην λαϊκή μνήμη ο Ιταλός δεν έμεινε ιδιαίτερα σήμερα ως εχθρός ή και πολύ μισητό πρόσωπο σε σχέση με τον κατακτητή Γερμανό. Λίγο το ότι ξέρω εγώ ούνα ράτσα ούνα φάτσα, λίγο πως στο 90 οι Ιταλοί παραδόθηκαν και κλασικά άλλαξαν πλευρά στον πόλεμο, βοήθησε την θέση τους στον μεταπολεμικό κόσμο. Παρ' όλα αυτά, η ιστορία μας δείχνει πως η Ιταλική σκληρότητα έναντι των Ελλήνων δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από όσα έκαναν οι Γερμανοί στην Ελλάδα. Πρώτον και κύριον, μην ξεχνάμε πως ο πόλεμος στην Ελλάδα ήρθε τον Οκτώβριο του 1940 εξαιτίας της κήρυξης πολέμου των Ιταλών έναντι της ουδέτερης Ελλάδος και όταν εν τέλει το ελληνικό μέτωπο έπεσε με την επίθεση των Γερμανών, οι Ιταλοί πήραν υπό την κατοχή τους το 70% του ελληνικού εδάφους, ενώ ήδη από τα προηγούμενα χρόνια κατήχαν τα Δωδεκάνησα που τα είχαν πάρει από τους Τούρκους το 1911. Καταλαβαίνουμε συνεπώς πως στο 70% αυτό του ελληνικού εδάφους οι Ιταλοί δεν έσπερναν λουλουδάκια και μοίραζαν καραμέλες στα παιδάκια, αλλά όπως και οι Γερμανοί, έτσι και αυτοί επέβαλαν τρομερότατο καθεστώς τρομοκρατίας προς τον πληθυσμό, μάλιστα ίσως και ακόμα πιο τρομερό. Βλέπετε, για την Ιταλία οι Έλληνες ήταν οι καταραμένοι που 6 μήνες τους πέδευαν στην Πίνδο και τους ρεζίλεψαν ως και καλά μεγάλη δύναμη που το έπαιζαν στη διεθνή κοινότητα, πόσο μάλλον μπροστά στους Γερμανούς. Συνεπώς, σε αντίθεση με τους Γερμανούς, οι Ιταλοί είχαν μαζέψει τρομερό μίσος κατά του ντόπιου πληθυσμού γενικά και αόριστα. Το μίσος τους αυτό φάνηκε ευθύς εξ αρχής έναντι των αιχμαλώτων πολέμου του μετώπου της Πίνδου στο στρατόπεδο Λαρίσης, στο οποίο τους έδερναν και τους κακομεταχειρίζονταν, αναγκάζοντάς τους να ζουν σε άθλιες συνθήκες υγιεινής. Εν συνεχεία, όταν μπήκαν στην Αθήνα, απέτησαν οι παραχωρήσεις που έκαναν οι Γερμανοί προς τους Έλληνες, πως δηλαδή οι Έλληνες αξιωματικοί θα μπορούν τιμητικά να φέρουν το σπαθί και τον οπλισμό τους χωρίς σφαίρες, να πάρθουν πίσω. Συνάμα, απέτησαν από τον κατοχικό πρωθυπουργό Τσολάκογλου να υπογράψει και με αυτούς σύμφωνο παράδοσης για έναν πόλεμο που είχαν χάσει. Μάλιστα, άρχισαν να κάνουν και κάτι καγκουρίστικα καραγκιοζηλίκια, για παράδειγμα με τη σημαία τους στην Ακρόπολη, την οποία προσπαθούσαν να υψώσουν μεγαλύτερη από τη γερμανική και την ελληνική, με αποτέλεσμα να την παίρνει ο αέρας, κάνοντας τους Γερμανούς να νιώθουν ακόμα πιο άβολα που είναι σύμμαχοί τους. Και όπως είπαμε, ουσιαστικά αν το δούμε, τα πρώτα χρόνια της κατοχής ποσοστιαία μιλάμε για Ιταλική και όχι γερμανική κατοχή στην Ελλάδα πρακτικά. Αυτό το αποδεικνύει και το γεγονός πως οι πρώτες και μεγαλύτερες συγκρούσεις των αντάρτικων σωμάτων των Ελλήνων, του ΕΔΕΣ και του Ελλάς από το 1942 και έπειτα δεν είναι με τους Γερμανούς ή τους Βούλγαρους, αλλά με τους Ιταλούς. Για παράδειγμα, η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Γι' αυτό τον λόγο, ούτε οι Ιταλοί ήταν ιδιαίτερα επίοικείς με τον ελληνικό πληθυσμό όταν αυτός αντιστεκόταν, και με το ιδιαίτερα επίοικείς εννοούμε πως έκαναν όσο γενικευμένες και τρομερές εκτελέσεις αμάχων, όσο και οι Γερμανοί. Για παράδειγμα,
Μερικά από τα χωριά που διεπράχθησαν τρομερές αγριότητες είναι το χωριό Δομένικο το 1943, που οι Ιταλοί σε αντίπεινα για επίθεση του Ελλάς εναντίον τους απλά πήγαν, το έκαψαν και σκότωσαν περίπου 200 άτομα επειδή απλά μπορούσαν. Η έξαρση του Αντάρτικου λοιπόν έκανε τους Ιταλούς έξαλλους και οπότε άρχισαν οι καθαριστικές επιχειρήσεις το 1943 στις ορεινές περιοχές. Σε μια από αυτές τις επιχειρήσεις, στην περιφέρεια του Δομοκού, οι Ιταλοί έκαψαν 27 χωριά και σε κάθε από αυτά εκτελούσαν κατοίκους ή τους συνελάμβαναν ως ομήρους για να είναι ασπίδα κατά των επιθέσεων των ανταρτών. Προχωρώντας εντός του 1943, τον Μάρτιο, οι Ιταλοί μπαίνουν και κατακαίνε την Τσαριτσάνη και εκτελούν δεκάδες αμάχους στην κεντρική πλατεία του χωριού, ενώ τον ίδιο μήνα μπαίνουν και στα Φάρσαλα, τα οποία τα πυρπόλησαν καίγοντας εκατοντάδες σπίτια και εκτελώντας αρκετούς κατοίκους. Έτσι, όταν το Σεπτέμβριο του 1943 η Ιταλία παραδόθηκε και οι περιοχές της κατελήφθησαν από τον γερμανικό στρατό, πίσω τους τα Ιταλικά στρατεύματα άφησαν στάχτες και έναν πληθυσμό που πεινούσε επειδή οι κατοχικές αρχές των Ιταλών απορροφούσαν σχεδόν τα πάντα από την παραγωγή του. Οι Βούλγαροι ήταν και αυτοί μία από τις χώρες στην οποία οι Γερμανοί έδωσαν την διοίκηση ελληνικών εδαφών στην κατοχή, συγκεκριμένα της Ανατολικής Μακεδονίας και της Δυτικής Θράκης. Οι Βούλγαροι ανέκαθεν ζητούσαν έξοδο στο Αιγαίο και ως εκ τούτου συντάχθηκαν με τον άξονα για να την αποκτήσουν ως δίκαιό τους αίτημα. Οπότε, μπαίνοντας στο ελληνικό έδαφος, οι Βούλγαροι είχαν ως στόχο να το κάνουν δικό τους και συνεπώς ακολούθησαν όχι απλά πολιτική καταπίεσης όπως έκαναν οι Γερμανοί ή οι Ιταλοί, αλλά τακτικές γενοκτονίας κατά των Ελλήνων. Βεβαίως, δεν έλειψαν και οι απευθείας επιθέσεις κατά του ντόπιου ελληνικού πληθυσμού και οι τρομερές σφαγές από τον βουλγαρικό στρατό. Οι μεγαλύτερες είναι αυτές της Δράμας που έλαβαν χώρα το 1941 μετά από αποτυχημένη εξέγερση που οργάνωσε το ΚΚΕ και οδήγησε στην εκτέλεση 2.000 ανθρώπων από τους Βουλγάρους. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Με αυτόν τον τρόπο, οι κάτοικοι τρομοκρατήθηκαν. Το 1942 λαμβάνει χώρα η σφαγή στο Δοξάτο από γερμανοβουλγαρικές δυνάμεις, στην οποία εκτελέστηκαν περίπου 400 άμαχοι, και ακολούθησαν ως το 1944, όταν οι βουλγαρικές δυνάμεις έφυγαν από την Ελλάδα, σφαγές στα χωριά Κύρια, Κάτω Νευροκόπη, Μεγαλόκαμπο, Προσοτσάνη Αλιστρά, Κοκκινόγια, Νικηφόρος, Παλιάμπελα, στην Καβάλα, των Λευκών Ασερών και αλλού. Έτσι συνολικά γύρω στους 30.000 Έλληνες εκτελέστηκαν ή σφαγιάστηκαν από τους Βούλγαρους κατά την κατοχή σε αντίπεινα. Βέβαια, η όλη αυτή τρομοκρατία δεν πέρασε αναπάντητη. Οι ντόπιοι Έλληνες γρήγορα επάνδρωσαν τις δικές τους αντάρτικες οργανώσεις σε Μακεδονία και Δυτική Θράκη για να χτυπήσουν τους Βούλγαρους. Τέτοιες ήταν η ΕΑΟ-ΕΣΕΑ, που σημαίνει Εθνικές Αντάρτικες Ομάδες Ένωση Συμπολεμιστών Εθνικών Αγώνων, η ΠΑΟ, δηλαδή Πανελλήνια Απελευθερωτική Οργάνωση, και οι Πόντιοι Αντάρτες υπό τον Αντών Τσαούς, Αντώνη Φωστερίδη. Όλες αυτές οι οργανώσεις θα συγκρουστούν δεκάδες φορές σε μάχες με τον βουλγαρικό στρατό, προκαλώντας πολλές ζημιές σε νεκρούς, τραυματίες και υλικές καταστροφές στον εχθρό. Η βουλγαρική παρουσία όμως προξένησε, πέραν του γενικού ζητήματος που ήταν η κατοχή και ο αφιλινισμός των ελληνικών περιοχών, άλλα δύο προβλήματα. Πρώτον, όσον αφορά τον ΕΑΜ Ελλάς, η παρουσία των Βουλγάρων αρχικά προφανώς αντιμετωπίστηκε ως εχθρική από την αντιστασιακή οργάνωση, με το ΕΑΜ μάλιστα να πρωτοστατεί το 1943 στην Αθήνα στη μεγάλη πορεία κατά της παράδοσης και της υπόλοιπης Μακεδονίας στην βουλγαρική κατοχή. Το θέμα είναι πως, επειδή όσο πλησιάζαμε στην απελευθέρωση, το ΕΑΜ άρχισε να οργανώνεται για να καταλάβει την εξουσία της χώρας, πρώτος στόχος τέθηκε η εξόντωση των υπόλοιπων αντιστασιακών οργανώσεων και ως εκ τούτου η εξόντωση όλων των παραπάνω ομάδων. Έτσι παρατηρούνται σκηνικά ΕΑΜίτες να χτυπούν ταυτόχρονα με τους Βούλγαρους αντάρτες άλλων οργανώσεων, ή ΕΑΜίτες να μπαίνουν σε χωριά και είτε να εκτελούν αντιδραστικούς αντάρτες ή να τους καρφώνουν στους Βούλγαρους. Αυτό φυσικά θα στρώσει το έδαφος για τις κατηγορίες περί ΕΑΜΟβουλγάρων στα μετέπειτα χρόνια κατά των ελασιτών ανταρτών και του ΕΑΜ. Τελευταίο, αλλά καθόλου αμεληταίο, στους Βούλγαρους φυσικά οφείλεται και η όλη καλλιέργεια της προπαγάνδας κατά τα προηγούμενα χρόνια του μακεδονικού βουλγαρικού λαού και της βουλγαρικής Μακεδονίας. Η προπαγάνδα αυτή μπορεί κάποια στιγμή να έπαψε να έχει την ισχύ που είχε από πλευράς Βουλγαρίας, αλλά έμεινε έτσι αυτόνομη να αξιοποιηθεί από άλλους, και αυτοί οι άλλοι ήσαν οι κομμουνιστές. Έτσι, κάτοικοι της Μακεδονίας, συνήθως Σλαβόφωνοι που τελικά δεν κατέληξαν συνειδησιακά αν είναι Έλληνες ή Βούλγαροι, άρχισαν να αυτοπροσδιορίζονται ως Μακεδόνες εθνικά και με τη βοήθεια του ΕΑΜ δημιούργησαν το 1943 κατά την κατοχή την οργάνωση ΣΝΟΦ, Σλαβομακεδονικό Λαϊκό
απελευθερωτικό μέτωπο και έπειτα το 1945 την αναδημιούργησαν σε ΝΟΦ, εντασσόμενη κατά χιλιάδες στις τάξεις των Ελλήνων κομμουνιστών κατά το Συμμορητό Πόλεμο και πολεμώντας κατά της Ελλάδος. Ένας ακόμη επίσημος μεν, αλλά μουλοχτά χαμένος στα βιβλία της ιστορίας σύμμαχος του άξονα και ιδιαίτερα των Ιταλών ήταν οι Αλβανοί. Η Αλβανία ως Ιταλικό προτεκτοράτο στα Βαλκάνια κατελήφθη ειρηνικά από τα Ιταλικά στρατεύματα το 1939. Από εκεί και έπειτα, οι Αλβανοί κατατάχθηκαν στον Ιταλικό στρατό και σχημάτισαν δικά τους τάγματα, τα οποία πολέμησαν τους Έλληνες στα βουνά της Βορείου Υπήρου. Ύστερα, κατά την κατοχή της Ελλάδος, οι Ιταλοί υπόσχονται στους Αλβανούς την τσαμουριά. Συγκροτούνται έτσι αλβανικά τάγματα στην Ήπειρο με αθρώα προσέλευση Αλβανών και συνάμα οι Βορειοϊπηρώτες στρατεύτηκαν για να κάνουν αγκαρίες. Οι Τσάμιδες δεν είναι η πρώτη φορά που θα φερθούν ανθελληνικά. Ήδη από το 1917, όταν οι Ιταλικές δυνάμεις κατήχαν την Ήπειρο λόγω του εθνικού διχασμού στην Ελλάδα, οι Αλβανοί Τσάμιδες οπλίστηκαν από τους Ιταλούς, έδιωξαν τις ελληνικές αρχές από τη Θεσπρωτεία και ύψωσαν αλβανικές σημαίες. Κατά την κατοχή λοιπόν συνεργάστηκαν πρώτα με τους Ιταλούς και έπειτα με τους Γερμανούς. Και δρώντας στην Ήπειρο, ελεύθερα σκότωναν Έλληνες, κατέστρεφαν και προσπαθούσαν σε συνεργασία με τους κατακτητές να εξοντώσουν τους Έλληνες από τις περιοχές τους. Οι τόποι μαρτυρίου των Ελλήνων ήταν περιοχές όπως η Θεσπρωτεία, όπου οι Τσάμιδες με διαταγή των Γερμανών εκτελούν τους κληρικούς και αμάχους της περιοχής ως αντίπεινα για την δράση του ΕΔΕΣ, ενώ εν συνεχεία προχώρησαν στην εκτέλεση της κοινωνικής ελίτ της παραμυθιάς και τέλος η σφαγή στους Λιαγκάδες Ιωαννίνων, όπου ξανά δολοφονούνται άμαχοι. Ο εκδικητής εναντίον των βλέψεων των Τσάμιδων δεν ήταν φυσικά άλλος από τον ΕΔΕΣ του Ναπολέοντα Ζέρβα στην Ήπειρο. Όσο πλησιάζουμε προς την απελευθέρωση λοιπόν και οι συγκρούσεις γίνονται όλο και πιο αποφασιστικές, στις 29 Ιουνίου του 1944 οι Τσάμιδες δέχονται μήνυμα από τον ΕΔΕΣ να καταθέσουν τα όπλα και δεν θα πάθαιναν τίποτα. Οι Τσάμιδες όμως αμετανόητοι συντάσσονται με τους Γερμανούς και πολεμούν τον ΕΔΕΣ μέχρι τέλους. Στις 30 Ιουνίου πάλι δέχονται επιστολή να παραδοθούν, αλλά και πάλι αρνούνται. Τελικώς, φεύγουν με τις οικογένειές τους στην Αλβανία, όπου ζουν μέχρι και σήμερα, διότι με την ήττα του άξονα φοβήθηκαν πως θα πάθουν τρομερά αντίπεινα από τους Έλληνες για όσα διέπραξαν τα προηγούμενα χρόνια. Ο Ελλάς με τη σειρά του έκανε έτοιμα να επιστρέψουν οι Τσάμιδες, αλλά οι κομμουνιστές της περιοχής τους έβρισαν, γιατί και αυτοί δέχθηκαν την βία των Τσάμιδων. Στην Αλβανία σήμερα όμως οι εκεί εθνικιστές μιλούν για την υποτιθέμενη γενοκτονία των Τσάμιδων της Υπήρου από την Ελλάδα. Βέβαια, με βάση τα παραπάνω, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι αστείο να ομιλούμε περί γενοκτονίας των Τσάμιδων, όταν οι ίδιοι οι Τσάμιδες ως και την τελευταία στιγμή υποστήριζαν φανατικά τους φασίστες που υποδούλωσαν την Ελλάδα και εν τέλει έφυγαν από την Ήπειρο επειδή φοβόντουσαν την οργή των Ελλήνων για όσα εγκλήματα είχαν διαπράξει. Το τελευταίο σκηνικό που θα αναλύσουμε είναι ίσως το πιο απρόσμενο και άγνωστο για την ιστορία της εποχής. Θα αναφερθούμε στη λεγόμενη Ρωμαϊκή Λεγεώνα, η οποία υποστηρίχθηκε από την Ιταλία και την Ρουμανία, επίσης σύμμαχο του άξονα, και στελεχώθηκε από ρουμανίζοντες βλάχους της Ελλάδας. Για να κατανοήσουμε όμως τι φάση και πώς προέκυψε, πρέπει να πάμε μερικές δεκαετίες πίσω. Είμαστε στις αρχές του 20ου αιώνα και με αφορμή την βλάχικη γλώσσα, η οποία έχει πολλά κοινά στοιχεία με την ρουμάνικη, η Ρουμανία πέτυχε να θεωρηθούν οι βλάχοι ξεχωριστό μιλέτ, έθνος εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και να έχουν δικές τους εκκλησίες και σχολεία. Στην συνέχεια χρηματοδότησε την κατασκευή και λειτουργία πολλών σχολείων στην ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και της Υπήρου. Σε τέτοια ρουμανόφωνα σχολεία, στα οποία γινόταν συντονισμένη προσπάθεια δημιουργίας ρουμανικής συνείδησης στους βλάχους, σπούδασε και ο επικεφαλής της Ρωμαϊκής Λεγεώνας Αλκιβιάδης Διαμάντης. Έτσι, το 1917, δήμαρχοι και πολίτες ορισμένων βλαχοχωριών της Πίνδου, με την άφιξη Ιταλικού στρατού, προχώρησαν σε αποστολή επιστολών ζητώντας την προστασία της Ιταλίας και της Ρουμανίας. Ο νεαρός Διαμάντης ήταν ένας από τους συνυπογράφοντες κάποιων από τις επιστολές, αλλά με την αποχώρηση των Ιταλών το σχέδιο έληξε, με τον Διαμάντη να φεύγει από την Ελλάδα το 1939. Τίποτα όμως δεν τελείωσε τότε. Όταν το 1941 η χώρα τίθεται υποκατοχή, ο Διαμάντης έρχεται στην Ελλάδα μαζί με τον Ιταλικό στρατό και το φθινόπωρο ιδρύεται η Ρωμαϊκή Λεγεώνα με αυτόν αρχηγό. Στόχος ήταν η παροχή βοήθειας προς τις δυνάμεις του άξονα και η ρουμανική προπαγάνδα στα βλαχόφωνα χωριά
χωριά της Ελλάδας, στη Μακεδονία, την Ήπειρο και τη Θεσσαλία, ενώ μέλη της συζητούσαν ανεπίσημα και για δημιουργία βλάχικου αυτόνομου κράτους ή καντονιού που αποδόθηκε αργότερα ως Πρεκυπάτο της Πίνδου. Το όνομα της Λεγεώνας προήλθε από την επιχειρηματολογία που είχαν προετοιμάσει οι Ιταλοί πριν το πόλεμο, ότι οι Βλάχοι είναι απόγονοι στρατιωτών Ρωμαϊκών λεγεώνων που έδρευαν στον ελληνικό χώρο κατά τα αρχαία χρόνια. Ο Διαμάντης προχωρά σε αντικατάσταση δημάρχων, ίδρυση ρουμάνικων σχολείων, παρακράτηση εμπορευμάτων και αγαθών, καθώς και εξαναγκασμό κατοίκων να μπουν στην οργάνωσή του. Αποσπάσματα της Λεγεώνας έδρασαν στη Λάρισα, στη Σαμαρίνα, στα Τρίκαλα, στην Ελασσόνα, στη Καλαμπάκα, στα Φάρσαλα, στα Γρεβενά, στο Μέτσοβο και σε άλλες περιοχές, πάντα σε συνεργασία με Ιταλικά στρατεύματα. Έτσι, οι Λεγεωνάριοι κατάφεραν να εκνευρίσουν ακόμα και την κατοχική κυβέρνηση, με τον Τσολάκογλου να αντιδρά κατά της Λεγεώνας και γι' αυτό έστειλε βλάχους με ελληνική συνείδηση να χτυπήσουν την προπαγάνδα των Λεγεωνάριων στα χωριά. Η αρχηγία της Λεγεώνας όμως δεν θα μείνει για πολύ στα χέρια του Διαμάντη, διότι έφυγε από την Ελλάδα το καλοκαίρι του 1942 για τη Ρουμανία και τη θέση του στην οργάνωση πήρε ο Νικόλαος Ματούσης. Ο Ματούσης, δικηγόρος του επάγγελμα, πρώην μέλος του ΚΚΕ και της Κεντρικής Επιτροπής του, το 1941 ένωσε δυνάμεις με το Διαμάντη, έχοντας τη δεύτερη θέση στη Ρωμαϊκή Λεγεώνα. Καθερούσε και διόριζε προέδρους κοινοτήτων και δίμευε περιουσιακά στοιχεία. Φορούσε στολή Ιταλού αξιωματικού και συνόδευε τις κατοχικές δυνάμεις. Η περιγραφή της δράσης της Λεγεώνας είναι χαρακτηριστική. Ελεηλάτησαν σπίτια, λίστεψαν προϊόντα πτωχών αγροτών και κτηνοτρόφων, έκαναν αναγκαστική συγκέντρωση του γάλακτος και των μαλλιών και των σφαγίων σε εξευτελιστικές τιμές, εξόρισαν και βασάνισαν τους αντιφρονούντας, επρόδωσαν κατόχους όπλων και στρατιωτικών ειδών, παρέδωσαν εις την κτηνώδη διάθεση των κατακτητών φασιστών τιμίους συμπατριώτας που πέθαναν από τα βασανιστήρια. Όλα λοιπόν φαίνονταν καλά για τα σχέδια της Λεγεώνας μέχρι που οι Ρουμανίζοντες ήρθαν αντιμέτωποι με τον Ελλάς. Οι αντάρτες του Ελλάς άρχισαν να χτυπούν τη Λεγεώνα και σκότωσαν αρκετά επιφανή μέλη της, και αυτό ήταν αρκετό για τα μέλη της Λεγεώνας να τρομοκρατηθούν τόσο που απλά όταν το 1943 οι Ιταλοί παραδόθηκαν, οι Λεγεωνάριοι διέλυσαν την οργάνωσή τους και διασκορπίστηκαν. Και οι δύο αρχηγοί, Ματούσης και Διαμάντης, κατέφυγαν στην Ρουμανία, όπου και καταδικάστηκαν όπως και στην Ελλάδα μετά τον πόλεμο. Ο μεν Διαμάντης πέθανε το 1948 στη φυλακή στη Ρουμανία, ενώ ο Ματούσης από την άλλη εκδόθηκε το 1964 από την Ρουμανία στην Ελλάδα, όπου και δικάστηκε εκ νέου, αλλά αθωώθηκε λόγω του αντικομμουνιστικού του προφίλ. Ναι, τότε στην Ελλάδα ο αντικομμουνισμός ήταν κάτι σαν την κάρτα βγες από τη φυλακή στη Μονόπολη και πέθανε το 1991.